Η επίθεση από τον Ακάτα, η σέντρα προσπαθεί για τον κοντρόλο. Μπομπαντίγια, η μπάλα στα χέρια του Χαρτ. Η πρώτη επίσκεψη του Άρη, εδώ ο Μπομπαντίγια. Τώρα με πολλές πάσεις πρέπει να βρει διαδρόμους. Ο Σίλβα δοκιμάζει ένα αριστερό, ο Σιφάκης με εξαιρετικά αντανακλαστικά πετά την μπάλα πλάγια. Και στη συνέχεια ο Νακάτα απομακρύνει. Η πρώτη καλή στιγμή στο παιχνίδι είναι για τη Manchester City με το σου του Σίλβα. Δύο παίκτες της Manchester City από τα αριστερά έβαλαν στη μέση τον Νέτο. Ο Κολάροφ, η σέντρα, ο Τζέκο, η αισθηκτώδης απόκρουση από τον Σιφάκη κρατάει το 0. Δεύτερη μεγάλη ευκαιρία για τη Manchester City στο παιχνίδι με τη συμπλήρωση του πρώτου τετάρτου. Δείτε ξανά την ανάπτυξη της επίθεσης από την αγγλική ομάδα και το πώς θα έλεγε κανείς με χαρακτηριστική ευκολία ο Τζέκο βρέθηκε σε θέση τέτα-τέτα απέναντι στον Σιφάκη. Ο Νέτο περιμένει κίνηση από τους συμπαίκτες του, το εκτελεί, η κεφαλιά που γίνεται από το να μαρκάρει στο Λαζαρίδη ο Χαρτ. Υπήρχαν οι προϋποθέσεις εδώ για τον Άρη, μπλοκάρει την μπάλα. Νέτο το εκτελεί, η μπάλα περνάει out. Γρήγορη αντίδραση από το Λαζαρίδη, ο Τζέκο επιμένει και βγάζει μία ακόμη καλή παλιά για τον Ράιτ Φίλιπς με το αριστερό. Σε επίκαιρη θέση ο Σιφάκης μπλοκάρει την μπάλα. Ο Νέτο με το δεξί καλοχτυπημένο, ο Χαρτ μπλοκάρει την μπάλα. Κολάροφ από κοντά έκανε με τη σειρά του λάθος, ο Μίσελ το εκμεταλλεύτηκε. Τόχα φέρνει την μπάλα στο αριστερό, θα το δοκιμάσει, το έκανε ο Χαρτ. Μπλοκάρει την μπάλα. Ο Μπάρι, σέντρα, ο Τζέκο, η κεφαλιά, Σιφάκη σε κόρνερ. Πολύ μεγάλη απόκρουση από τον τερματοφύλακα του Άρη, η τέταρτη του στο παιχνίδι. Ο Φατί τώρα, ο κόλο του Ρε βγήκε πρώτου του Μπομπαντίγια. Ο Νέτο ζυγίζει τη σέντρα σου, την έκανε ο Χαρτ σε κόρνερ. Μεγάλη στιγμή για τον Άρη στο 66. Τζέκο θα δοκιμάσει από εκεί το δεξί, η μπάλα πέρασε out. Ο Κολάροφ εκτελεί αυτό το κόρνερ. Κόσμος πολλής δεν βρήκε, ούτε ο Μπαλοτέλη ούτε ο Ρίτσαρτς. Την μπάλα αυτή πέρασε out. Ο Σιφάκης, ο οποίος διαμαρτύρεται στους συμπαίκτες του. Συμπληρώθηκε και το δίλεπτο των καθυστερήσεων. Τέλος το παιχνίδι στο Κλεάθης Βικελίδης. 0-0, αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα εδώ στην Θεσσαλονίκη.